εθνικές. Και από αυτές που είμαι παρόν, αλλά και από αυτές που δεν ήμουν. Το θέμα είναι τι θα γίνει όταν θα φύγετε εσείς όμως. Αυτό είναι και ένα άλλο θέμα. Το θέμα είναι και εμείς οι καλοσπαιριστές να καταλάβουμε ότι πρέπει να αγαπήσουμε περισσότερο η εθνική μας ομάδα. Να βρεθούμαστε κάθε καλοκαίρι όλοι μαζί, γιατί τα προηγούμενα χρόνια είχαμε και κάποιες απουσίες. Νομίζω ότι βλέποντας και τα στατιστικά όλων των αγώνων θα δείτε ότι σε κάθε παιχνίδι 5-6 παίχτες είχαμε από διψήφιο αριθμό πόντων που δείχνει αυτό το μοναδική δουλειά που είχαμε. Ευχαριστώ πολύ. Απλά να πω ένα σχόλιο στο τέλος. Θέλω να ευχαριστήσω τον κόσμο που ήταν. Έστω και τον λιγοστό που ήταν. Περιμέναμε περισσότερο κόσμο. Περιμέναμε περισσότερο. Πράγματι, ακόμα και μπασκετικοί δεν μας έκαναν την τιμή να είναι εδώ παρόν μαζί μας. Ενώ και κάποιοι έκαναν δηλώσεις και μας έβγαζαν δεύτερους. Ακριβώς, και κάποιοι Κύπροι μας έβγαζαν και δεύτερους και τρίτους. Πρώτα εμείς δώσαμε απαντήσεις στους εαυτούς μας, γιατί έπρεπε μετά τα κακογονέτα του Μονακό να απαντήσουμε στους εαυτούς μας. Δώσαμε απαντήσεις σε αυτούς τους επικριτές που μας έβαζαν δεύτερους και τρίτους, με αυτό που δείξαμε μέσα στο παρκέ. Να μην ξεχάσουμε τις ακαδημίες του Ζήνονα που σε 3 παιχνίδια δεν είναι εδώ. Και σήμερα τις ακαδημίες της ΑΕΚ. Φαίνεται ότι η Λάρνακα αγαπά τον μπάσκετ και πρέπει να δούμε. Και μπράβο σε όλους, αξίζουν τέτοιες προσπάθειες. Δυστυχώς ο κόσμος ήταν λίγο στο γήπεδο, αλλά αυτό που έχει σημασία για μας είναι ότι και στο ξενοδοχείο, αλλά και οι αστυνομικοί και οι διάφοροι ο κόσμος μας αναγνώριζε. Ακριβώς, νιώσαμε και στο ξενοδοχείο και νομίζω ότι αυτό μας προσφέρει περισσότερη χαρά. Γιατί βλέπαν ότι η ομάδα όχι μόνο κερδούσε εύκολα τα παιχνίδια, αλλά απόδιδε και καλό μπάσκετ σε όλο αυτό το πρωτάθλημα. Και πλέον ώρα για ξεκούραση. Ώρα για ξεκούραση για λίγες μέρες, γιατί ξανά μαζί θα είμαστε 10 του Ιούλη, γιατί έχουμε τα 4 ευρωπαϊκά παιχνίδια που ευελπιστούμε να κάνουμε περισσότερες από μια νίκη που κάναμε πέρσι. Ωραία. Σε ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ, Παναγιώτη, και πάλι συγχαρητήρια. Να σας αφήσω να πας και για την απονομή. Έγινε ήδη η απονομή στην Ανδώρα για το Χάλκινο. Θα ακολουθήσει το Λουξεμβούργο και μετά το χρυσό μετάλλιο για την Κύπρο μας. Η Κύπρος ολονίκες. Το καλημέρα 80-57 το Λουξεμβούργο, 87-54 στην Ισλανδία, 83-56 το Σαν Μαρίνο, 69-55 την Μάλτα και το σημερινό 91-70. Και διακρίναμε καθαρά και στα λόγια του Ομοσπονδιακού, του Χρυσού Στυλιανίδη, και στα λόγια του Παναγιώτη Τριζόκα από τις παλιές καραβάνες, και είναι ένας άνθρωπος που δεν μασάει τα λόγια του, να κάνουν έτσι ένα παράπονο, να αφήνουν το δικό τους παράπονο για κάποιους που βιάστηκαν να κρίνουν αυτή την εθνική και να την χαρακτηρίσουν ως